Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σήμερα θέλω να δω κάποια φαινόμενα που έχουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Δεν θα μιλήσω αστρολογικά, δηλαδή αλλά είναι κάποια φαινόμενα αστρολογικά, τα οποία θα μας επηρεάσουν πάρα πολύ, ειδικά το επόμενο δίμηνο. Άρα έχουμε μία εποχή, μπαίνουμε σε μία εποχή, η οποία θα έχει πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Δεν ξέρω αν θα είναι καλές ή όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό, έχει να κάνει ότι θα έχουμε επανασυνδέσεις. Έχει κάποιες εκρήξεις, θα προσέξετε, θυμού, τουλάχιστον με τις τέλος του μήνα, όπως και τίποτε, αλλαγές με ανατροπές, οι οποίες αλλαγές μερικές φορές δεν μας αρέσουν, γιατί μας αλλάζουν τα κεκτημένα μας, να το πω έτσι, καθυστερήσεις και αναποδιές στα οικονομικά. Αυτά που λέω δεν είναι για όλους, αλλά θα είναι για μεγάλο ποσοστό ανθρώπων, ενώ σε αυτούς που δεν θα έχουν καθυστερήσεις θα πάνε πάρα πολύ καλά τα οικονομικά τους. Γενικά είναι μια στιγμή που θα υπάρχουν δύο ταχύτητες, έντονες όμως ταχύτητες, οι οποίες θα βλέπετε ότι αυτές τις αλλαγές που θα κάνετε, που έρχονται τέλος πάντων, ίσως και να μην τις είχατε διανοηθεί καν. Με απρόπτα, με εξελίξεις, ίσως με ένα χάος όταν δεν ξέρω που πάω, που βρίσκομαι, το μυαλό μου ξέρεις. Είναι λίγο στη τσίτα που λέμε, αυτό θα το ζήσετε, αλλά θα σας αναγκάσει το σύμπαν να σεβαστείτε τον εαυτό σας πάνω απ' όλα. Γιατί με τα 8 κύπελα, λέει μέχρι τώρα, δηλιάζατε να το κάνετε, δηλιάζατε να κάνετε αλλαγές και μη σας ξενίζει λέξη, γιατί υπήρχε ένα σταμάτημα στη ζωή μας, το οποίο δεν μπορούσατε να τραβήξετε μόνοι σας το κουπί που λένε και να πηγαίνατε μόνοι σας, γιατί ήταν γενικά στο σύνολο δεν υπήρχε κίνηση και εγκαταλείψατε πολλά πράγματα τα τελευταία 8 χρόνια. Καταλήψατε και παραπάνω είναι, απλά ειδικά τα τελευταία 8 χρόνια είχατε μια κατάσταση του τύπου ψάχνω το σκοπό μου, ψάχνω να βρω τι θέλω, δεν με καλύπτει τίποτα από αυτά που έχω, αλλά δεν ξέρω και τι θέλω και δεν ξέρω αν πρέπει να κάνω κάτι τέτοια. Οικονομική απώλεια, κατάχρηση χρημάτων έχει γίνει εδώ, δεν ξέρω από ποιον, ίσως στη ζωή σας, ίσως και γενικότερα. Καλά, αυτά τα γενικότερα τα γνωρίζουμε, απλά λέει εδώ πέρα για διασκέδαση ανθρώπων υπήρξε κατάχρηση, την οποία μπορεί να υπομειστήκατε εσείς με έναν τρόπο. 5 πεντάκτηνα εδώ δείχνει ότι είχετε μια αγωνία σήμερα για τα οικονομικά σας και μια απομόνωση, γιατί η φάση με τα 8 κύπελα σας έκανε λίγο να εγκαταλείψετε ίσως και τους άλλους ανθρώπους ή να μην θέλατε επαφές. Η Βασίλισσα το Ράβδο λοιπόν στο παρελθόν μας λέει ότι στο παρελθόν ήσασταν ένα άτομο πάρα πολύ δυναμικό, που αυτό τώρα επειδή δεν το είχατε για μεγάλο διάστημα, χάσατε το όραμά σας με λίγα λόγια, χάσατε το δρόμο σας όπως θες πες το, τώρα αυτή η Βασίλισσα αγκομαχά για να βρει την αποφασιστικότητά της, την ανεξαρτησία της, πάρα πολλά πράγματα, το θάρρος. Έτσι λοιπόν δείχνει ότι θέλει λίγο προσοχή εδώ, γι' αυτό σου λέω αυτό το διάστημα δεν θα είναι και το καλύτερο τους επόμενους 2 μήνες, μετά αλλάζουν τα πράγματα για πολύ καλύτερη ενέργεια και πάλι και εκείνο θα είναι για 1-1,5 μήνα, τώρα τους επόμενους 2 θα γίνονται κάτι πίσω μπρος, όχι μόνο στα ερωτικά, στις σκέψεις σας αρχικά, θα θέλει το σύμπαν να σας πάει μπροστά, εσείς θα λέτε δεν θέλω, δεν είμαι έτοιμος, δεν είμαι έτοιμη και θα γίνεται μία μάχη εκεί, ώσπου το σύμπαν είπαμε θα αποφασίσει να στα αλλάξει, θες δεν θες. 8 ράβδι, είστε άτομα τα οποία παλεύετε και με την ψυχή σας,
ένα λιοντάρι εδώ, έχουμε πανσέλινο στο λιοντάρι που διανύουμε έκλειψη στο λιοντάρι 17 του μήνα, έχει το λιοντάρι αυτή τη στιγμή και ο υδροχόος έχουν τη τιμητική τους και σε λίγο και ο ιχθύς ξανά. Παλεύετε λοιπόν, εγώ πάντα σε αυτή την κάρτα λέω ότι στο τέλος κερδίζει αυτός ο τύπος ή η τύπισσα, αλλά είστε αυτή τη στιγμή στην τελευταία μάχη που αυτή η μάχη είναι τόσο δύσκολη, είπαμε λόγω της κούρασης όλων αυτών των ετών και τα λοιπά που πατάτε σε ένα τεντωμένο σκηνή. Θα νικήσετε, ναι μεν είπαμε, γι' αυτό σου το λέει η μεγάλη αίρια που λέει ότι όλο αυτό που ζεις τώρα, εγώ λέει στο έδωσα μπροστά σου, έλαβες γνώση από μένα, τι είναι όλο αυτό, έπρεπε να πάρεις και εσύ τις αποφάσεις σου, σου φανέρωσε η μεγάλη αίρια όλα τα εμπόδια που έχεις, όλα τα εμπόδια, ένα β βλέπω εδώ, ένα γ, σου φανέρωσε όλα τα εμπόδια, σε έχει εκπαιδεύσει λοιπόν το σύμπαν για αυτό που θα διανύσεις τώρα. Και αυτό τι θα κάνει, θα γυρίσει την τύχη, αυτό που λέμε που βγαίνει συνέχεια ο τροχός της τύχης, συνέχεια βλέπεις τώρα χαμός. Η τύχη όμως θα σου φέρει πλουσιοπάροχα πράγματα σε πάρα πολλά ζητήματα, χρήματα, πλούτο, ευημερία, σε ό,τι αφορά φαγητό, πολλά πράγματα τα θεωρούμε δεδομένα σε αυτή τη ζωή. Τέλος πάντων, πώς το λένε, απρόσμενα γεγονότα για κάποιους πολύ όμορφα, πάρα πολύ όμορφα και πρέπει να είστε σε αυτή τη ροή, έχετε παλέψει ξαναλέω πάρα πολύ γι' αυτό και έχετε αποκτήσει τεράστιες δυνάμεις με την κάρτα της ισχύως, πιάνετε οποιονδήποτε εχθρό βρείτε μπροστά σας. Καρμικούς εχθρούς, έχετε ανθρώπους πολύ πονηρούς γύρω σας, κουτοπώνηρους, πάντα το λέω αυτό, ότι οι άνθρωποι που είναι γύρω σας έχουν μια κουτοπονηριά, μια πονηριά όπως θες πες το, την οποία τώρα όμως εσείς την αναγνωρίζετε από χιλιόμετρα αυτή την πονηριά και έχετε τη δύναμη, τώρα την αποκτάτε, να ξεμπερδέψετε με αυτό, γιατί είπαμε ότι έχουμε εδώ τώρα την κρίση, μια κρίση η οποία έχουν πάρθει, είπαμε, αποφάσεις από το σύμπαν γιατί το έχετε ζητήσει εσείς. Έχετε μιλήσει εδώ, έχετε ζητήσει στον αρχάγγελό σας, κάποιοι έχετε μιλήσει κιόλας και ας ακούγεται σε κάποιους όπως ακούγεται. Έχετε βάλει σκοπό λοιπόν στη ζωή σας να ξυπνήσετε, να αφυπνιστείτε και να πάρετε τις τελικές αποφάσεις που δεν τις παίρνετε μόνο εσείς, ξαναλέω, τις παίρνει και το σύμπαν τις παίρνει και εσείς τις εκτελείτε. Άρα αλλάζει ο σκοπός σας, αλλάζουν τα πάντα, αφυπνίζεστε και τώρα ήρθε η στιγμή για τις αλλαγές, ξαναλέω, στο επόμενο δίμηνο. Υπότης Ξυφών. Ο υπότης Ξυφών είναι ένας τύπος ο οποίος έχει πολλές φιλοδοξίες, έτσι λοιπόν και εσύ ανακτάς τις δυνάμεις σου και έχεις τις φιλοδοξίες σου και θα πρέπει, λέει τώρα τι είπαμε, να σκέφτεσαι πολύ πιο γρήγορα. Από την αδυναμία του παρελθόντος τώρα πας και γίνεσαι ένα πολύ θαραλέο άτομο. Έχουμε την κάρτα της δύναμης, έχουμε τον υπότη Ξυφών, έχουμε τους 7 ράβδους, όλα αυτά μας μιλούν για δύναμη. Αλλά όχι δύναμη να πάρω την πέτρα να τη σφίξω. Δυνάμεις οι οποίες έχουν να κάνουν είναι ασύλληπτες δυνάμεις αυτές, δηλαδή θα πιστέψεις στη δύναμη του νου. Η δύναμη του νου που γυρίζει τα πάντα, που διαμορφώνει τη ζωή μας, που είμαστε εμείς τέλος πάντων. Και έτσι λοιπόν με τους 4 ράβδους, εξαιρετικά, με τους 4 ράβδους λοιπόν έχουμε την επανένωση, νάτες και οι επανασυνδέσεις. Θα το τονίσω ότι θα έχουμε άπειρες, αν ένα διάστημα μέσα στο 26 είναι για επανασύνδεση είναι τώρα, 4 ράβδοι, καλά το είπα, άρα έχουμε όχι επανασυνδέσεις μόνο στα ερωτικά, επανασυνδέονται οικογένειες, φίλοι, έρχεται μια αρμονία στη ζωή σου και με ανθρώπους που υπήρχε μια διαφορετικότητα, να το πω έτσι, τώρα λέει ότι και θα τα βρείτε, αλλά θα έχετε και έναν τρόπο άλλων προσέγγισης, ας πούμε με τους φίλους. Θα είναι λίγο διαφορετικός ο τρόπος από ό,τι ήταν στο παρελθόν, θα είστε πιο κοντά, πιο ανθρώπινα. Το έλεγα πολύ καιρό τώρα. Με τα 9 κύπελα είστε τόσο κουρασμένοι γιατί κάνετε ευχές, κάνετε οραματισμό. Είναι σαν να μαδάτε τη μαργαρίτα και να λέτε θα έρθει, δεν θα έρθει κάτι στη ζωή μου. Μία-μία λοιπόν οι ευχές σας, γιατί φεύγουν τα σύννεφα από τη ζωή σας.
Ξαναλέω, αυτό το δίμηνο θα είναι ένα δίμηνο πολύ σκληρής μάχης. Ξέρω ότι λέω ότι θα έρθουν οι ευχές σας να γίνουν πραγματικότητα. Παλεύετε αυτό το δίμηνο γι' αυτό. Να το θυμάσαι αυτό. 9 κύπελα λοιπόν, έχει να κάνει με τον Ιχθύ και όλα παίζονται και οι επανασυνδέσεις σε σχέση με τον Ιχθύ γίνονται, γιατί θα υπάρχει, αν θυμάμαι καλά, αν ξέρω, τώρα δεν θυμάμαι γιατί δεν τα δίνω βάση εγώ αυτά, αναδρομή του Ερμή, νομίζω κάτι τέτοιο πάνω στον Ιχθύ, που επηρεάζει το άνοιγμά μου όπως βλέπεις, και πολλά γεγονότα που έχουν συμβεί στον Ιχθύ θα φύγουν, και γιατί η αλήθεια είναι ότι χτυπιέται ασύλληπτα, αλίπητα 18 χρόνια τώρα. Ασύλληπτα αλίπητα όμως. Λοιπόν, μία-μία λοιπόν οι ευχές μας πραγματικότητα στην αναγνώριση αρχικά της δύναμής μας, γιατί μέχρι τώρα μπορεί να μην αναγνωριζόταν η δύναμή μας. Δεύτερη επιτυχία έχει να κάνει με εσάς που έχετε δημόσιο λόγο, ξέρεις, ηθοποιοί, τραγουδιστές, πολύ μεγάλες επιτυχίες θα δούμε σε κάποιους, υποστήριξη κάποιοι τώρα, εδώ πέρα θα δείτε απίστευτη ενέργεια να σας υποστηρίζουν πάρα πολύ, κάτι που δεν είχατε καμία φορά στα τελευταία 18 χρόνια υποστήριξη. Ίσα ίσα υποστηρίξατε εσείς και βρήκατε και τον πελά σας από πάνω. Τώρα λοιπόν θα έχετε υποστήριξη την οποία θα σας κάνει και εντύπωση. Οκ. Και με τα δύο ξύφη είμαστε σε μία φάση, λέτε τώρα, ότι ανακτώ τις δυνάμεις μου και αρχίζω και ζυγίζω διαφορετικά τα πράγματα στη ζωή μου. Μπορεί να μην ξέρω τι σκέφτεται ο άλλος, αλλά έχω, βασικά τη δύναμη θα την έχεις να καταλάβεις τι σκέφτεται ο άλλος, αλλά θα σταματήσεις να έχεις σύγχυση, γιατί θα μάθεις να ξεκουράζεις και το μυαλό σου, δηλαδή να μην αναλώνεσαι σε καταστάσεις που δεν σε γεμίζουν. Βασικά να μην λες ότι... Να μην μπαλατζάρεις ρε παιδί μου, να είναι απόλυτη η σκέψη. Αυτά τα δύο ξύφη σε κουράσανε πάρα πολύ, το να μην γνωρίζεις ο άλλος τι σκέφτεται, και γινόταν μέσα σου συνέχεια μία διαμάχη. Μπερδευόσουν, έλεγες τι σκέφτεται αυτός, γιατί το σκέφτεται, αυτό το κάνει ο εχθής, είπαμε, γιατί θέλει να αρέσει στον κόσμο, σε όλους, δηλαδή να είναι αγαπητός. Και με τον ήλιο φυσικά, και ο ήλιος βγαίνει τελευταία πάρα πολύ. Ο ήλιος έχει να κάνει με την καθαρή, καλή ενέργεια. Μια ενέργεια λοιπόν που θα φέρει απόλυτη χαρά, όχι τονωτικές ενέσεις, μια απόλυτη χαρά και μια απόλυτη επιτυχία, ένα αποτέλεσμα που θα σου γεμίσει αισιοδοξία και εμπιστοσύνη για το μέλλον. Και επίσης εμπιστοσύνη για το αυτοί που έρχονται κοντά σου, αν λένε αλήθεια ή όχι. Με έναν τρόπο θα το καταλαβαίνεις. Θα υπάρχουν και άνθρωποι που θα σου λένε ψέματα, αλλά θα καταλαβαίνεις αμέσως, οπότε θα τους απομονώνεις αυτούς τους ανθρώπους, ενώ στο παρελθόν τους έδινες πάρα πολλές ευκαιρίες. Έχουμε και έναν υπότη πεντάκτηνον εδώ, δύο υπότες στη σειρά. Ο υπότης των πεντάκτηνων τώρα λες ότι, τι σου είπα πριν, ότι θα βασιστείς πιο πολύ σε σένα, παλιότερα βασιζόσουν σε άλλους, και θα κάνεις υπομονή, των ξυφών δεν κάνει υπομονή, της γης όμως κάνει, οπότε θα είσαι κάτι εναλλάξαμε, λίγα λόγια, θα μας τρελάνουν, δεν φταίω εγώ, οι κάρτες φταίνε, έτσι βγαίνουν. Εναλλάξει, μία δεν θα αντέχεις να περιμένεις, μία θα αντέχεις και θα έχεις και πάρα πολύ υπομονή, γιατί θα τα βλέπεις τα πράγματα πιο πρακτικά, ξαναλέω. Πράξεις, τώρα θα ζητάς από τους ανθρώπους να κάνουν πράξεις για σένα, όχι μόνο τα ερωτικά, ξαναλέω, πρόσωπα. Εδώ λοιπόν λέει ότι θα γίνεις πιο αποδοτικός, πιο αποδοτική. Για να δούμε τι άλλο λες. Έλα, να τα 6 κύπελα, επανασύνδεση. Απορούσα πως δεν είχε βγει μέχρι τώρα, να ξέρεις. Η Μεγάλη Αίρια επίσης το λέει, 4 ράβδι επανασύνδεση, 6 κύπελα επανασύνδεση. Στο φωνάζω και θα βγαίνουν για τους επόμενους 2 μήνες συνέχεια οι κάρτες της επανασύνδεσης. Θα μου πεις και μέχρι τώρα τι βγαίνουν. Τώρα θα βγαίνουν πολύ έντονα. 6 κύπελα. Στην ενέργεια του νερού λοιπόν, μια επανασύνδεση, μια επανένωση μέσα από θεραπεία. Θεραπεύομαι. Θεραπεύω το μυαλό μου, δεν μένει στο φόβο το μυαλό μου, δεν ασχολούμαι με το φόβο. Αλλάζουν τα πράγματα λοιπόν. Έχουμε ένα βασιλιά ράβδων εδώ, άρα μπορεί να συνδεθείς
με ενέργεια φωτιάς και γης, πολύ έντονα. Ένας βασιλιάς ράβδων που και αυτός δείχνει ότι έχει πάρα πολύ πάθος και είναι πολύ σίγουρος για τον εαυτό του και παίρνει την κατάσταση στα χέρια του. Το ράβδο βλέπεις εδώ, τον κρατάει για να έρθει να σου κάνει, να σου γυρίσει τα πράγματα, τη ζωή και να σου κάνει τα όνειρά σου πραγματικότητα. Άρα αυτός ο βασιλιάς θα μπορεί να σου δώσει πράγματα για να γίνουν οι ευχές σου πραγματικότητα. Δεν είναι απαραίτητο να είναι χρήματα αυτά, ευχή μπορεί να έχεις να κάνεις, να πας με τον άνθρωπό σου ένα ταξίδι ας πούμε, λέμε τώρα, το οποίο όμως θα μπορείτε να το πραγματοποιήσετε χωρίς εμπόδια, χωρίς προβλήματα. Να μείνετε μαζί, χωρίς εμπόδια, χωρίς προβλήματα. Λοιπόν, τι άλλο λες. Με τον ακόλουθο Ξυφών, αυτό το άτομο και εσύ θα δώσεις λίγο χρόνο στη νέα πραγματικότητα για να προσαρμοστείτε από την αρχή. Εδώ χρειάζεται λίγο προσαρμοστικότητα και ναι, από την αρχή δεν έλεγα τίποτα άλλο. Ορίστε, από το 1, το νούμερο 1 στα ταρό που είπαμε είναι ένας καινούριος, ολοκαίνούριος κύκλος, να και η βασίλισσα Ράβδων, να και ο βασιλιάς Ράβδων. Τη θυμάσαι αυτή τη βασίλισσα όταν κόψαμε τα χαρτιά, έτσι, και το διαβολάκι εδώ. Τέλος πάντων βγήκε από τα χαρτιά μας, οπότε μία ενέργεια κακή, ευτυχώς μένει πίσω. Παπαδές εδώ, η δικαίωση, η κρίση. Ο ήλιος, η κρίση, τι μας είπε, ότι εγώ τα ξεκαθαρίζω τα πράγματα γιατί είδα ότι όλα είναι σωστά και ότι πήρατε τα μαθήματά σας. Για να ξεκινήσετε από την αρχή χρειάζεστε ένα χρονικό διάστημα προσαρμογής και λέει ότι παρόλο ότι έχουν συμβεί στο παρελθόν πολύ κακές ενέργειες επάνω σας, τώρα είστε στη θέση να τα καθαρίζετε, καθαρισμός ενέργειας, γιατί είπαμε όχι μόνο ο βασιλιάς αλλά και η βασίλισσα Ράβδων έχει τις δυνάμεις, δηλαδή 7 ράβδι λιοντάρι, έχετε τις δυνάμεις, παλεύετε πολύ έντονα γι' αυτό. Θα επαναλάβω ότι θα δούμε ίσως κάποιες εκρήξεις. Ο ήλιος δεν βγαίνει τυχαία γιατί είπαμε έχουμε έκλειψη ηλίου στις 17 του μήνα στο λιοντάρι. Ο ήλιος είναι η έκλειψη, το βασιλιάς Ράβδων το λιοντάρι, βασίλισσα Ράβδων κρυός. Μπαίνουμε και στον κρυό, μπαίνει ο Κρόνος και ο Ποσειδώνας μπήκε εκεί. Γι' αυτό εμπλέκονται όλοι αυτοί έντονα, που αυτοί οι 4 θα δώσουν, και ο υδροχός, έτσι, θα σημαδοτήσουν μια μεγάλη χρονική περίοδο μέχρι το 39 περίπου, για το περίπου 38-39. Καλά θα πεις τώρα ποιο ζει, ξέρεις Παναγίτσα μου, αλλά εντάξει, εγώ το λέω τώρα για σένα όλο αυτό ούτως ή άλλως, το λέω γενικότερα, έχει να κάνει και με πολλές γενικές ενέργειες το άνοιγμά μου και δεν ξέρω γιατί αποφάσισα να το κάνω αυτό, έτσι βγαίνει, έτσι το είχα στο μυαλό μου, η αλήθεια είναι. Αλλαγές λοιπόν τεράστιες με ανθρώπους, ξαναλέω, θα μιλήσουν πολύ έντονα για την αγάπη. Όπως θα γυρίσει ο τροχός στην τύχη, έτσι θα γυρίσει και στην αγάπη. Ο τροχός έχει να κάνει με τα νομίσματα, όμως από κάτω έχουμε τα 9 κύπελα. Στο παρελθόν στην αγάπη είπαμε τι έπαρση και εγωισμό. Γι' αυτό και τη χάσαμε κιόλας και τη χάνουμε και θα τη χάνουμε όσοι το κάνουν, όσοι συνεχίζουν να το κάνουν αυτό. Λοιπόν, ένας υπότης Ξυφών αποφασίζει να έρθει κοντά σου. Και μάλιστα λέει ότι θέλει με πολύ σταθερό τρόπο να το κάνει, να έχετε σταθερότητα και με τα 6 κύπελα αυτόν τον υπότη μπορεί να το γνωρίζεις από παιδική ηλικία, έτσι, ή να είναι μικρότερης ηλικίας από σένα. Αυτή η επανένωση θα φέρει, είπαμε, μια θεραπεία για να απολαύσετε το μέλλον με άνεση. Η άνεση έχει να κάνει και με τα οικονομικά, αλλά έχει να κάνει με την άνεση που νιώθετε μεταξύ σας. Κάτι που μου βγαίνει πολύ έντονα τελευταία και σου λέω, ότι αυτό το ζευγάρι εδώ έχει νιώσει άνετα μόνο ο ένας με τον άλλον. Τι σημαίνει αυτό, δεν ξέρω αν σου έχει τύχει, στο έλεγα και προχθές, να σε πιάσει κάποιος και να πετάγεσαι γιατί δεν θέλεις να σε ακουμπήσει
κανένας άλλος εκτός από αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό το πράγμα έχει πάθει αυτό το ζευγάρι εδώ. Τέλος πάντων, ειδικά αν είναι από παιδική ηλικία μαζί. Ειδικά αν είναι από παιδική ηλικία μαζί, άστα να πάνε. Ωχ, μάνα μου. Τα δύο ξύφη επίσης μας λένε ότι επειδή ήσασταν πάρα πολύ καιρό σε σύγχυση, αυτό που θα βλέπετε, πάλι θα έχετε λίγο σύγχυση στην αρχή, λίγο, μέχρι να προσαρμοστείτε, είπαμε, στα καινούρια καρμικά γεγονότα με την κάρτα της ισχύος. Δηλαδή θα βλέπετε πράγματα και θα λέτε ρε λες, αποκλείεται, συμβαίνει, είναι αλήθεια. Ναι, γιατί φύγατε από τα 8 κύπελα. Φεύγετε από τη δειλία και διαχειρίζεστε αλλιώς τα πράγματα. Τα 8 κύπελα πήγατε στα 9. Αν έβγαζε και ένα 10 κυπέλων τώρα, άστα να πάνε. Θα ήμασταν εδώ πέρα, χαμός θα γινόταν. 7 ράβδι. 7 ράβδι θα αρχίσετε να πατάτε πιο γερά στα ποδαράκια σας. Οι δυσκολίες που είχατε στο παρελθόν και εντάξει, και θα συναντήσετε και στο μέλλον, γιατί εντάξει είπαμε, οι δυσκολίες που θα συναντήσετε και στο μέλλον έχουν να κάνουν ότι τώρα οριμάζω και δεν βλέπω κανένα εμπόδιο, δηλαδή το προσπερνάω το εμπόδιο, είναι σαν να λες, έλα είσαι πτέσμα τώρα, εσύ δεν σε δέχομαι ως εμπόδιο, είναι... δεν μπορείς να μου κάνεις τίποτα απολύτως, μάλιστα. Οκ, ωραία ενέργεια βγάλατε ρε παιδιά, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Και μόνο σου λέω, και έχω και ένα βασιλιά ράβδων, ο οποίος έχει ένα βλέμμα λίγο, σε πεθύμισα, ποιος ξέρει τι σκέφτεσαι για μένα. Έχει και ένα πέπλο κόκκινο πάνω του, που σημαίνει θέλει να τα κάνει γρήγορα όλα αυτά. Τα κορίτσια αρχίζουν τώρα και ξέρεις, η ράβδος του κοριτσιού έχει να κάνει και με έναν, πώς τους λένε, υπόκαμους, πώς τους λένε, με έναν υπόκαμο, που έχει να κάνει με τύχη. Πολύ τύχη στα κορίτσια, πάρα πολύ τύχη. Μπράβο ρε κορίτσια. Μπράβο. Τύχη, σου είπα όμως μέσα στο επόμενο δίμηνο, όχι αύριο το πρωί. Οκ. Λοιπόν, πάμε στον καλό μάγο να το πω έτσι, γιατί αυτός είναι καλός μάγος, βάζει καλή ενέργεια για να γίνουν όλα αυτά. Λέει ότι πολύ ασχοληθήκατε με διαλογισμό, συγκεντρωθήκατε και γίνατε πιο δημιουργικοί γιατί είδατε με έναν τρόπο τις δυνατότητες. Είπατε ότι ήρθε η ώρα να κάνω τα όνειρά μου πραγματικότητα και εμπνέεστε και έχετε και τη θέληση γιατί στο παρελθόν δεν την είχατε. Το σύμπαν σας δίνει τα υλικά για να πραγματοποιήσετε αυτό που θεωρείτε δυνατότητα και ο τροχός έρχεται μετά από την... Δηλαδή είναι δεύτερη κάρτα μετά τον μάγο, τον καλό μάγο είναι ο τροχός, είναι η δύναμη, είναι πάρα πολύ συγκλονιστικές κάρτες. Βρεθήκατε λέει στο σημείο καμπής γιατί το σύμπαν τώρα πια θέλει να σου διορθώσει τη μοίρα, να σου διορθώσει το πεπρωμένο σου. Έχει τον έλεγχο το σύμπαν, έτσι, ο εγκέφαλος σου. Οι αλλαγές και είναι στα πλαίσια, είπαμε, ενός καινούριου κύκλου που ονομάζεται κάρμα, μέσα από απρόσμενα γεγονότα. Αν λοιπόν το κάρμα σου δεν το φόρτωσες, δηλαδή να είσαι το άτομο που κάνει κακό, ήρθε η ώρα να έχεις απολαβές. Αν το φόρτωσες, δεν ξέρω, θα σε γελάσω. Εγώ θα πω να προσέχετε, έτσι πάντα σας το λέω. Πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις τώρα εδώ πέρα για να δούμε έτσι τι ωραία που μας τα έστρωσε. Για να δούμε στα 9 κύπελα. Ποια πρώτα ευχή σου θα γίνει πραγματικότητα. Ποια πρώτα ευχή σου θα γίνει πραγματικότητα. Να φύγουν τα εμπόδια. Εμπόδια τα οποία σας έφεραν πάρα πολύ μεγάλες δυσκολίες και έπρεπε να δείξετε απίστευτη υπομονή. 4 ράβδι, επανασύνδεση, επανένωση οικογένειας. Να το και το παιδί εδώ. Ένα παιδί λοιπόν ή βοηθάει σε αυτό ή χαίρεται πάρα πολύ, κάνει μια γιορτή μέσα του έξω του λόγω ότι είστε μαζί. Στα διλήμματα είστε τι θα βρεθείτε, τι να κάνετε με τα ποντίκια, με τους εχθρούς. Υπάρχουν άνθρωποι λοιπόν οι οποίοι έχουν έλλειψη καλής ενέργειας, οπότε δεν θα αλλάξει αυτό.
αλλά εσείς έχετε αλλάξει και λέτε ότι εγώ δεν σας έχω πια εμπιστοσύνη, ενώ στο παρελθόν δείξατε εμπιστοσύνη, στο τώρα δεν έχετε εμπιστοσύνη στα ποντίκια. Γυρίζει τύχη, για να δούμε, γυρίζει τύχη και θα το δει όλος ο κόσμος αυτό, πόσο τυχεροί θα είστε. Ο βασιλιάς Ράβδων τι κάνει, σας αγαπάει λέει, έχει αγάπη για εσάς, είναι το απόλυτο μισό σας. Έτσι λοιπόν ο υπότης Ξυφών αποφασίζει να κλείσει ό,τι έχει να κάνει με ένα παρελθόν άσχημο και με τον ήλιο να βρει τις λύσεις για να έρθει κοντά σου. Λύσεις οι οποίες το πιο συγκλονιστικό είναι εδώ που θα δεις έναν άνθρωπο να κάνει πράξεις, δηλαδή έναν άνθρωπο που θα πεις ρε εσύ αυτός με αγαπάει πραγματικά, είχα κάποτε τις αμφιβολίες μου. Αυτός ο άνθρωπος κάνει πάρα πολλές πράξεις για μένα για να μου το αποδείξει. Η μεγάλη αίρια, για να δούμε τι λέει εδώ, έχει το αστέρι λέει, το αστέρι είναι τα σημάδια από το σύμπαν, αυτά που έχει ζητήσει, είναι τα θαύματα, είναι. Έχεις πάρει λέει προστασία για να γίνουν τα όνειρά σου πραγματικότητα, για να συμβούν αυτό που θα έλεγε κάποιος θαύμα, που θα έλεγε ρε παιδί μου δεν το πιστεύω. Γιατί όμως, γιατί έχεις τη δύναμη και την καθαρή ψυχή, την αγνότητα με τα κρίνα. Έχεις λες μέσα σου ειρήνη, δεν κρατάς κακία. Πάμε να δούμε για τα 6 κύπελα. Το αγόρι πέφτει πάνω στα 6 κύπελα. Το αγόρι κοιτάζει την αγάπη του. Μάλιστα και στον ακόλουθο Ξυφών βγαίνει το τριφύλι. Τι έχουμε πει για το τριφύλι? Ότι φέρνει μία τύχη, είναι σαν το τροχό το τριφύλι. Φέρνει μία τύχη λοιπόν στην αγάπη και τα ποντίκια ξουξού. 7 ράβδι, έχετε παλέψει για αυτήν την καινούργια αρχή. Μία καινούργια αρχή που θα γίνει με τους πελαργούς αλλαγμένοι, είπαμε θα είστε πάρα πολύ αλλαγμένοι και θα γίνουν κινήσεις οι οποίες θα δημιουργήσουν μία αναχώρηση. Κάρτα της κρίσης εδώ σημαίνει με τα πουλιά ότι λάβατε πολύ μεγάλη γνώση για αυτά που σας συμβαίνουν τώρα και πάλι μιλάει η κάρτα για πολύ δυναμική κίνηση του άλλου ανθρώπου προς τα σένα για να τα συζητήσετε τα πράγματα και ίσως και κάποιες φήμες να συζητήσετε ή να βρείτε λύσεις σε ό,τι αφορά κάποιες φήμες που μπορεί να σας ήρθαν στα αυτιά. Πάμε στον υπότη των πεντάκτηνων, που ο υπότης πεντάκτηνο πραγματικά είναι φοβισμένος, γιατί είπαμε έχει κάνει και κάτι βλακίες στο παρελθόν. Φεύγουν λοιπόν τα σύννεφα, φεύγουν τα εμπόδια, φεύγουν οι φόβοι, φεύγει η σύγχυση, οι δυσκολίες και η έλλειψη καθαρής σκέψης. Δηλαδή αρχίζει τώρα το μυαλό αυτού του ανθρώπου και καθαρίζει το αστέρι πάνω του, είναι η ενέργεια του υδροχώου, είναι ενέργεια καθαρή και από την αρχή ξεκινάμε. Γιατί, τι λέμε για τον πύργο, ότι τώρα πια θα χτιστούν όλα γερά. Πιο γερά, μέσα από λύσεις, πήραμε τα μαθήματα και ο μεν και ο δεν. Εντάξει, είναι πολύ ωραία. Μπορεί να βρίσκεστε σε ένα δίλημμα, όχι ακόμα, αλλά βγαίνετε από αυτό. Και ξαναλέω, όχι μόνο εσείς, βγαίνει και το άλλο άτομο μέσα από τα διλήμματά του και μάλιστα αντιμετωπίζει και τα ποντίκια από ό,τι βλέπω, τους εχθρούς. Το κορίτσι αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια κατάσταση πολύ όμορφη, δηλαδή όμορφη ακόμα δεν είναι, πηγαίνει προς την κατάσταση αυτή. Έχει παλέψει πολύ μέσα της για να βρει αυτές τις λύσεις, για να βρει την άκρη του νήματος τέλος πάντων. Έχει παλέψει πάρα πολύ, αλλά μου αρέσει που έλαβε γνώση, με 2 κάρτες κιόλας, έλαβε γνώση για να βρει λύσεις. Το 19, πολύ σημαντικό για ένα γκρέμισμα εδώ που έγινε. Το 17, είπαμε θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σας. Το 24 είχε να κάνει πάρα πολύ έντονα με ζητήματα της αγάπης και εκεί μπορεί να νιώσατε πολύ μοναξιά.
Και η κατάσταση όλη εδώ έχει ξεκινήσει από το 12. Άρα έχουμε πολλές ενέργειες μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια που δεν σας που ρε παιδί μου χάνατε ενέργεια σε διάφορα ταχτά χρονικά διαστήματα. Χάνατε ενέργεια, δηλαδή πήγαιναν κάπως στραβά τα πράγματα, ξαναλέω όχι μόνο στην αγάπη, αλλά σε πολλά ζητήματα και τώρα ανακτάτε την δύναμή σας που αυτή σας φανέρωσε το 23 τους εχθρούς πολύ έντονα, τους φανέρωσε σε, καλά σου λέω εγώ, μέσα στους επόμενους 2 μήνες αλλάζει η τύχη σου, βλέπω το τριφύλι εδώ, και το αγόρι λέει για μένα λέτε ρε παιδιά, είμαι εγώ ο πρωταγωνιστής, έχω τώρα την εξουσία, έχω τώρα την ενέργεια του Γιάννου, δηλαδή είμαι απόλυτα ισορροπημένος σε σχέση με εσένα και το δείχνει η κάρτα αυτή που βγαίνει βέβαια πάνω στον βασιλιά των ράβδων, αλλά σας βγάζει και τους δύο αλλαγμένους και αυτή η καρδιά τι κάνει, ενώνει τη μία πλευρά με την άλλη, αλλαγμένη ξαναλέω, ένα τρίτο πρόσωπο εδώ βλέπεις φεύγει, μας αφήνει, μας αποχαιρετά, στο καλό να πάει, ήδη μπορεί να έχει φύγει και να μην έχει φύγει, θα φύγει. Το κορίτσι μένει στάσιμο στη θέση του, περιμένει τις αλλαγές αυτές και το αγόρι δείχνει να έρχεται στην αγάπη με τύχη και ξαναλέω, με γνώση, με μάθημα. Πολύ σημαντική είναι αυτή η λέξη, το μάθημα που έπρεπε να πάρουμε όλοι μας για το τι είναι αγάπη, τι είναι ζωή. Δεν είναι η αγάπη, ξαναλέω, μόνο η ερωτική, η φιλική, η συναδερφική, η γειτονική, η οικουμενική, όπως θες πες το. Εμπόδια λοιπόν είχαν μπει επάνω σε αυτό, γιατί κάποιοι δεν θέλανε να είναι ευτυχισμένος ο άνθρωπος βασικά. Θα σε ευχαριστήσω, θα σε καληνυχτήσω και θα σου πω ότι σε ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές σου στο κανάλι. Αν σου άρεσε το βίντεο κάνε ένα like, πάτε ένα like, πάτα και ένα hype αν δεν έχεις πατήσει. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις να κάνεις σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, πάτησε και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τον εαυτό σου αυτό το επόμενο δίμηνο. Πραγματικά θα δεις τεράστιες αλλαγές, τεράστιες που δεν είσαι έτοιμη να τα δεις, με την καλή τους ενέργεια. Θα έχει, είπαμε, και κάποιες αναποδιές, κάποιες καθυστερήσεις σε κάποιους, δηλαδή κάποια χαρτιά, κάτι τέτοιο, αλλά θα δεις αλλαγές από ανθρώπους που στο παρελθόν, μπορεί και στο πολύ, από το 12 βάλε, μακρινό παρελθόν να ήταν κοντά σου, να εξαφανίστηκαν και τώρα τους δεις μπροστά σου και πεις τι έγινε ρε παιδιά, από πού εμφανιστήκατε εσείς, καταλαβες. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πολύ τον εαυτό σου.